βγήκε. Ωραία. Στο χαζί. Λοιπόν. Το θέλω να αρχίσει καν το μεταξύ. Μισό λεπτάκι. Γιατί εγώ είμαι 100% καλή σε αυτά τα πράγματα. Νομίζω ότι είναι εντάξει. Πιστεύω ότι είναι εντάξει. Γίνεται χαμός λίγο. Δεν πειράζει. Λοιπόν, για παιδιά, σήμερα από ό,τι είδατε και από τον τίτλο, θα κάνουμε ποιος παίκτης μέσα στο Survivor. Την ιδέα αυτή την εμπνεύστηκα από τον Easy Purple, που είναι ένας πολύ καλός YouTuber και μου αρέσει πάρα πολύ. Θα το κάνετε όλοι like, subscribe. Και πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, εδώ πέρα θα έχει κάποιες ερωτήσεις και ανάλογα με τις δικές μου απαντήσεις πρέπει να δει ποιος θα είμαι. Ανάλογα ούτε από τους μαθητές είτε από τους διάσημους. Είμαι με τους διάσημους. Όσοι είναι με τους διάσημους, πείτε μου κάτω στα σχόλια. Λοιπόν, λέει, ποιο αντικείμενο θα έπαιρνες μαζί σου σε ένα έρημο νησί? Μαχαίρι, προφυλακτικά, μπαλίτσα ή ηρεμιστικά? Δεν είναι... Θα έπαιρνα μπάλα. Ναι, γιατί όχι. Το αγαπημένο τραγούδι είναι «Δεν ταιριάζεται», σου λέω, Παντελής Παντελίδης. Υπερβολές, Ειρήνη Παπαδοπούλου. Survivor, Destiny Clip. Emmy of Tiger, Παύλα Survivor. Δεν ξέρω τίποτα αυτά. Δεν το ξέρω. Μόνο το δεν ταιριάζεται σου λέω, αλλά θα πω αυτό. Ξέρω και τους υπερβολές της Ειρήνης. Θα πω το Survivor της Disney Club, πώς λέγεται. Με πόσες γυναίκες είχες σχέση? Το είχατε καταλάβει ότι είναι και γυναίκες αυτό, δεν είναι μόνο άντρες. Με άντρες είχα σχέση. Λοιπόν, ένα είναι 5, το δεύτερο είναι 1, το τρίτο είναι με άντρες είχα σχέση, το τέταρτο είναι 24 και το τελευταίο είναι 4.000. Θα πω με άντρες είχα σχέση γιατί είμαι γυναίκα. Μέσα στο σπίτι φοράς ένα βράδικο ντομάνικο, ένα φαρδίκο ντομάνικο, τη φόρμα, στενά μπλουζάκια και shorts. Ποιος χρειάζεται μπλούζα με τέτοιους κοιλιακούς? Αυτό άμα το πω θα βάλει σίγουρα το σφαλιάρα. Σίγουρα. Οπότε θα μπω ένα φαρδίκο ντομάνικο. Και τι όχι. Οι γυναίκες που σου αρέσουν είναι μαχήτριες διπλής, αθλητικές, εύκολες, μου αρέσουν οι άντρες. Αθλητικές. Στο παιχνίδι μπήκες γιατί? Χρειαζόμουν λίγη γυμναστική, έπρεπε να κατακτήσω νέους ορίζοντες, ήθελα να βρω τον εαυτό μου, δεν είχα κάτι καλύτερο να κάνω. Να πω δεν είχα κάτι καλύτερο να κάνω. Κάθε πρωί που ξυπνάω, αγκαλιάζω την κοπέλα μου. Να σηκωθώ από το κρεβάτι να κάνω τι? Είμαι πολύ ετοιμοπόλεμη, τραγουδάω στο ντουζ. Θα πω να σηκωθώ από το κρεβάτι να κάνω τι? Ποτέ. Τι πλεονέκτημα σου στη δουλειά είναι? Έχω πολλές γνώσεις, είμαι εργατικός, είμαι όμορφη, δεν έχω δουλειά. Είμαι όμορφη. Είμαι όμορφη. Είμαι πολύ όμορφη. Ω, παιδάρα. Λοιπόν, τα αγαπημένα σου χρώμα είναι το κόκκινο και το πράσινο, το μαύρο, το ροζ και το κόκκινο. Θα πω το κόκκινο, απλό. Το μεγαλύτερο άγχος μου με αυτή την περίοδο είναι να σας δείξω πως είναι. Είναι κάπως έτσι, σου δείχνει ερωτήσεις.
Αυτό το πλέον είναι η ερώτηση και απαντάς από κάτω. Εδώ λέει, το μεγαλύτερο άγχος μου αυτή την περίοδο είναι δεν μαντζάρω σωστά τις προτεραιότητες μου, δεν κοιμάμαι καλά τα βράδια, δεν λέει να πέσει η κοπέλα που γουστάρω, δεν βγαίνει ο μήνας. Θα πω δεν κοιμάμαι καλά τα βράδια. Και βγαίνει σε λίγο, τυχόν γιατί δεν έχει μπαταρία το τάμπλετ. Και είμαι ο Σπανιώρος. Γιατί είμαι ο Σπανιώρος. Γυναίκα είμαι. Οπότε αυτό το βίντεο θα σας πατήσω like και ένα subscribe. Θα το πούμε μετά γιατί δεν έχει μπαταρία το τάμπλετ. Φιλιά πολλά. Φιλιά πολλά.